κόσμος φοβάται για τη ζωή του, πάνω φοβάται για το ποιος του, με την οικονομική πανδημία η οποία ετοιμάζεται να πλήξει άμεσα αυτό το λαό. Είναι πολύ εύκολο να ξεχάσουμε την πολιτιστική μας κληρονομία. Εδώ, στο σταθμό Μπελοφέρδου, στη Θεσσαλονίκη, η κυβέρνηση ετοιμάζεται να συγκαλύψει ένα έγκλημα εναντίον αυτής της πολιτιστικής κληρονομίας. Όταν έχεις, σύμφωνα με όλους τους αρχαιολόγους του κόσμου, όταν έχεις μια μοναδική περίπτωση ρωμαϊκού πολεοδομικού σχήματος, το οποίο βρίσκεται in situ, στο χώρο, και για λόγους που ελέγχοντος απολύτως αναποτελεσματικό και από οικονομικής πλευράς, επιλέγεις την πολιτική της απόσπασης αυτών των ευρημάτων, που μία απόσπαση εξορισμού εγκυμονικού κινδύνου για τα αρχαία τα οποία αποσπώνται και, το πιο σημαντικό, χάνεις την πολεοδομική δομή, την αρχική, όπου και να τα επανατοποθετήσεις, και 10 μέτρα πιο εκεί, 5 μέτρα πιο εκεί, μισό εκατοστό πιο εκεί. Αυτό είναι κάτι το οποίο εμείς ως Μέρα 25 πραγματικά δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Γιατί, όπως είπα, βλέπετε ότι τα έργα του μετρού έχουν καθυστερήσει ένα χρόνο. Εάν ήταν μια συζήτηση πριν από 2-3 χρόνια, θα είχε πιο μεγάλη νίκη. Τώρα όμως είναι οικονομικά αναποτελεσματικό. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση το μετρό να παραδοθεί στους πολίτες της Θεσσαλονίκης το 2023. Ούτε η κυβέρνηση το πιστεύει αυτό. Παραπλανά δεν έχει πιστεί καν η ίδια γι' αυτό. Και διακινδυνεύει αυτή η κληρονομιά μας. Και υπάρχει και μια άλλη διάσταση πως Μέρα 25 θέλουμε να δείξουμε. Η κυβέρνηση ουσιαστικά πλήττει και τους αρχαιολόγους. Την αρχαιολογία. Την επιστήμη της αρχαιολογίας. Όταν λέει ότι οι αρχαιολόγοι είναι διασπασμένοι επί θέματος, δεν είναι καθόλου διασπασμένοι οι αρχαιολόγοι επί θέματος. Απλά τα μέλη του ΚΑΣ αποπέμπονται αν διαφωνήσουν με τη στάση της κυβέρνησης και κάποιον εργολάβων. Αυτά είναι πλήγματα στην πολιτιστική μας περιουσία εν μέσω πανδημίας που πλήττει τη δημόσια περιουσία και την ιδιωτική περιουσία. Τουλάχιστον ας διαφυλάξουμε την πολιτιστική μας κληρονομία.